Αφού πρώτα, κύριε Υπουργέ, σας ευχηθώ καλή δύναμη, να συνεχίσω λέγοντας ότι, όπως γνωρίζετε, οι σπουδαστές και οι σπουδάστριες των καλλιτεχνικών σχολών και συγκεκριμένα των δραματικών σχολών του Εθνικού Θεάτρου, του Κρατικού Θεάτρου Βόρειας Ελλάδας, της Κρατικής Σχολής Ορχιστικής Τέχνης, εδώ κοντά, στην Ομήρου, καθώς και οι σπουδαστές όλων των ιδιωτικών δραματικών σχολών, των σχολών χορού και κινηματογράφου, όλοι αυτοί αγωνιούν. Αγωνιούν, μα και αγωνίζονται. Άλλωστε, οι δύο αυτές λέξεις έχουν κοινή ετυμολογική ρίζα και κινητοποιούνται γιατί αντιμετωπίζουν μια σειρά από προβλήματα. Ποια είναι η βασική αιτία τώρα για τα προβλήματα αυτών των σπουδαστών? Το κλείσιμο όλων αυτών των σχολών εξαιτίας της πανδημίας και η πραγματοποίηση των μαθημάτων τους μέσω τηλεκπαίδευσης. Και δεν είναι μόνο ότι αυτή η τηλεκπαίδευση παρουσιάζει πάρα πολλές ανομοιομορφίες από σχολή σε σχολή, ελλείψη ενός ενιαίου αναλυτικού προγράμματος σπουδών, είναι και το ότι ένα μεγάλο μέρος της διδασκαλίας που θα πραγματοποιούνταν διαζώσεις έχει παραλυφθεί τελείως από αυτήν την τηλεκπαίδευση, ενώ υπάρχουν και εκείνα τα μαθήματα, όπως ξέρετε, τα οποία από τη φύση τους έχουν εντελώς πρακτικό χαρακτήρα και προϋποθέτουν τη ζωντανή ανθρώπινη επαφή. Και μιλάμε βέβαια για τα μαθήματα του χορού, της κίνησης, της υποκριτικής, της σκηνοθεσίας, της φωνής, του λόγου, τα οποία είτε δεν πραγματοποιούνται, είτε πραγματοποιούνται με τεράστιες ελλείψεις, με αποτέλεσμα η εκπαίδευση των σπουδαστών να γίνεται κατά το δοκούν και σίγουρα με τρόπο μη κατάλληλο. Επιπλέον, καμία μέρημνα δεν έχει υπάρξει μέχρι τώρα για μια αναπροσαρμογή, για μια αναδιάρθρωση της ύλης αυτών των σχολών, προκειμένου να καλυφθούν τα περσινά μεγάλα διδακτικά κενά που προέκυψαν από το πρώτο κλείσιμο αυτών των σχολών στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Με αποτέλεσμα, στα μεγάλα περσινά διδακτικά κενά αυτών των σχολών να προστίθενται και τα φετινά. Σας ρωτάμε λοιπόν, και εδώ καταλήγω, κυρία Πρόεδρε, τι θα κάνετε ώστε να καλυφθούν με ενιαίο τρόπο τα εκπαιδευτικά κενά που έχουν δημιουργηθεί μέσα στην πανδημία, και αυτό σημαίνει να λύσετε το πρόβλημα της ανυπαρξίας των ενιαίων προγραμμάτων σπουδών για τα καλλιτεχνικά αντικείμενα όλων αυτών των σχολών. Τι θα κάνετε για να προγραμματιστούν επιτέλους οι αναπληρώσεις αυτών των μαθημάτων και οι προαγωγικές και διπλωματικές εξετάσεις, να στηριχθούν οι σπουδαστές ώστε να μην αποκλειστεί κανείς από τις σπουδές τους λόγω οφειλής διδάκτρων, και να δοθεί σε όλους επιτέλους ένα πάσο για να κυκλοφορούν με μειωμένα εισιτήρια μαζί με τα υπόλοιπα βέβαια μέτρα οικονομικής στήριξης, και να εξασφαλιστούν τέλος, και ίσως αυτό είναι το πιο σημαντικό, να εξασφαλιστούν όλα τα μέτρα υγιεινής, καθαρισμού, απολίμανσης, εν πάση περιπτώσει να ικανοποιηθούν όλες εκείνες οι προϋποθέσεις για να ανοίξουν με ασφαλή υγειονομικό τρόπο οι σχολές, οι καλλιτεχνικές σχολές. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε Δελή, τόσο για τις ευχές σας όσο και για την ερώτηση αυτή, γιατί πραγματικά μας δίνει μια ευκαιρία να συζητήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα, αυτό της καλλιτεχνικής εκπαίδευσης, το οποίο δυστυχώς δεν την χάνει πάντοτε της δέουσας προσοχής και σημασίας. Είναι γεγονός, και το ξέρουμε, ότι η αντιμετώπιση δομικών ζητημάτων που αντιμετωπίζει διαχρονικά η καλλιτεχνική εκπαίδευση δεν έχει γίνει με μακροπρόθεσμο και ολοκληρωμένο σχεδιασμό. Έχουν γίνει κατά καιρούς αποσπασματικές λύσεις, οι οποίες κάποιες φορές δημιούργησαν και πιο πολλά προβλήματα από αυτά τα οποία κλήθηκαν να λύσουν. Αυτό έχει δημιουργήσει λοιπόν ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Για εμάς, η καλλιτεχνική εκπαίδευση αποτελεί όμως έναν πυλώνα του πολιτισμού, γιατί ουσιαστικά είναι το φυτώριο του καλλιτεχνικού δυναμικού και της καλλιτεχνικής δημιουργίας στη χώρα μας. Έτσι, από την πρώτη στιγμή, και τώρα μιλάω και λιγάκι πάω λίγο προ-πανδημίας, η αναμόρφωση του πλαισίου, η αναβάθμιση των σπουδών και η θεσμική θωράκιση της καλλιτεχνικής εκπαίδευσης ήταν και παραμένουν για το Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού μια βασική προτεραιότητα και αναπόσπαστο μέρος της στρατηγικής μας. Εμείς είμαστε πεπισμένοι και το ξέρουμε ότι η Ελλάδα μπορεί να καταστεί και ένας πόλος διεθνούς εμβέλειας στην καλλιτεχνική εκπαίδευση, αρκεί όμως να αντιμετωπιστούν ουσιαστικά κάποιες αγκυλώσεις. Έτσι, είχαμε ξεκινήσει πολύ πριν την πανδημία και έναν κύκλο συζητήσεων, όχι μόνο με τις κρατικές δομές καλλιτεχνικής εκπαίδευσης, στις οποίες αναφερθήκατε κι εσείς, αλλά και με εκπροσώπους όλου του φάσματος του τομέα, εκπαιδευτικούς, ιδιοκτήτες, φυσικά σπουδαστές, από φοιτητές οι οποίοι αντιμετωπίζουν γνωστά ζητήματα, αλλά και τους καλλιτέχνες. Και στόχος ήταν πάντοτε και παραμένει ένας ανοιχτός διάλογος για να καταγραφούν όλες οι πλευρές, όλες οι παρατηρήσεις και όλες οι προτάσεις.
Στο μεταξύ, προέκυψε το ζήτημα της πανδημίας, η οποία, όπως αναφέρατε και εσείς, επέφερε μία σειρά από επιπτώσεις και στον κλάδο της καλλιτεχνικής εκπαίδευσης. Αυτό τι έγινε, τι έκανε, αυτό ουσιαστικά δεν άλλαξε, δεν αναπροσάρμοσε τις προτεραιότητές μας, αλλά την ιεράρχησή τους. Έτσι, προτεραιότητα, και μιλάω στο προηγούμενο ακαδημαϊκό έτος, κατέστη το να βρούμε τρόπους να συνεχιστεί η διαδικασία, να ανοίξουμε ασφάλεια ξανά οι δομές όταν θα το επέτρεπαν οι συνθήκες και να εξασφαλιστούν οι βέλτιστες δυνατές συνθήκες για τη διενέργεια εξετάσεων. Σκοπός ήταν να μην χαθεί το ακαδημαϊκό έτος και αυτός ο σκοπός την περίοδο 19-20 επετεύχθη. Επειδή αναφερθήκατε σε κενά, θέλω να σας πω ότι δεν υπάρχουν κενά την προηγούμενη χρονιά. Γιατί πρώτον, σχεδιάσαμε εξειδικευμένα υγειονομικά πρωτόκολλα για τις δομές μαζί σε συνεργασία με την Επιτροπή Λοιμοξιολόγων και τα οποία εφαρμόστηκαν με το που ξανά άνοιξαν οι σχολές πέρυσι και ήταν αποτελεσματικά το κρίνουμε εκ του αποτελέσματος καθώς δεν καταγράφηκε πουθενά κάποιο κρούσμα ή κάποια υπαιρεστία του κορονοϊού. Δεύτερον, μεριμνήσαμε στις κρατικές δομές για να αποκτήσουν τον απαιτούμενο εξοπλισμό για να γίνει η καλλιτεχνική εκπαίδευση με τηλεκπαίδευση στο μέτρο του δυνατού. Τρίτον, δώσαμε τη δυνατότητα διεξαγωγής μαθημάτων και σε άλλους χώρους λειτουργίας όταν άνοιξαν οι σχολές, δηλαδή σε υπαίθριους χώρους, κάτι που το κάναμε σε συνεργασία με δήμους σε όλη τη χώρα, για να διευκολύνουμε τις συνθήκες. Και τέταρτον, όπου χρειάστηκε, παρατείναμε το ακαδημαϊκό έτος ώστε να αναπληρωθούν τα μαθήματα που είχαν χαθεί. Με την ίδια υπευθυνότητα και ταχύτητα κινούμαστε και στο φετινό ακαδημαϊκό έτος. Με προστασία όμως και με προγνώμονα την προστασία της δημόσιας υγείας. Σχεδιάζουμε λοιπόν από την πρώτη στιγμή μέτρα με στόχο που έχουν τη διασφάλιση, τις συνέχειες και τις συνέπειες της διαδικασίας και τη στήριξη των δομών, των εκπαιδευτικών και πρωτίστως των σπουδαστών. Αναγνωρίζουμε τις ιδιαιτερότητες αυτού του αντικειμένου και σχεδιάζουμε βάση αυτού. Σας ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν να πούμε εδώ ότι όπως γνωρίζετε το θεσμικό πλαίσιο λειτουργίας αυτών των σχολών είναι πολύ παλιό. Έχει ψηφιστεί το 1981, πριν από 40 χρόνια δηλαδή. Και σίγουρα χρειάζεται μια επικαιροποίηση. Μιλήσατε για το ότι αμφισβητήσατε μάλλον σε ένα βαθμό ότι δεν υπάρχουν σοβαρά εκπαιδευτικά κενά. Από τη λειτουργία όλο αυτό το διάστημα της πανδημίας αυτών των σχολών. Νομίζω ότι δεν έχετε δίκιο, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Αυτό που έρχεται από τους σπουδαστές και τις σπουδάστριες είναι ότι υπάρχουν αυτά τα κενά, δεν έχουν βέβαια το ίδιο μέγεθος από σχολή σε σχολή. Να πούμε εδώ ότι η πανδημία ήταν σαν το γάιδαρο που ήταν στραβό το κλίμα και το έφαγε από πάνω και αυτός. Γιατί τα προβλήματα υπήρχαν από παλιά, απλώς ήρθε τώρα και η πανδημία και λειτουργήσε σωρευτικά και προσθετικά προβλήματα στα ήδη προϋπάρχοντα. Και στις ιδιωτικές σχολές υπήρχαν προβλήματα, οι οποίες λειτουργούν με αμιγώς επιχειρηματικά κριτήρια, όσο και στις κρατικές σχολές, οι οποίες υποχρηματοδοτούνται, μιας και όπως καλά γνωρίζετε επίσης, ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Πολιτισμού στον κρατικό προϋπολογισμό έχει ένα τελείως συμβολικό ποσοστό μάλλον συμμετοχής. Είναι υποβαθμισμένες σε ένα βαθμό, σε μεγάλο βαθμό μάλλον, υποβαθμισμένο το επίπεδο των σπουδών αυτών των σχολών. Και ένα από τα μεγαλύτερα και σοβαρότερα προβλήματα, το ξαναθέτουμε κύριε Υπουργέ, που ταλανίζει αυτό το χώρο, παραμένει η ανυπαρξία ενός ενιαίου αναλυτικού προγράμματος σπουδών για κάθε καλλιτεχνικό τομέα. Και αυτό βέβαια αποτελεί δική σας ευθύνη, ευθύνη του Υπουργείου Πολιτισμού, την οποία οφείλετε κάποια στιγμή να αναλάβετε ως Υπουργείο. Ας δούμε μια πρακτική συνέπεια για να γίνει κατανοητό αυτή τη έλλειψη του ενιαίου προγράμματος στους νέους, στους φετινούς σπουδαστές. Μετά από εξετάσεις οι οποίες διεξάγονται κάθε χρόνο το Σεπτέμβριο υπό την εποπτεία του Υπουργείου Πολιτισμού, διορίζει την Επιτροπή Εξετάσεων και για τις δημόσιες και για τις ιδιωτικές σχολές. Οι σπουδαστές αυτοί, οι φετινοί που μπήκαν το Σεπτέμβριο του 2020, δεν έχουν φοιτήσει ακόμα. Άλλοι από αυτούς φοιτούν μόνο μέσω τηλεκπαίδευσης, ενώ υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι δεν φοιτούν καθόλου, μιας και οι κλειστές σχολές τους δεν παρέχουν ούτε αυτή τη δυνατότητα. Τα διαφορετικά λοιπόν προγράμματα σπουδών αυτών των σχολών, γιατί υπάρχει μια πανσπερμία σχολών, στην Αττική μονάχα είναι 22 ιδιωτικές δραματικές σχολές,
τα διαφορετικά προγράμματα σπουδών αυτών των σχολών και συμβάλλουν στη διαφοροποιημένη λειτουργία του τμήματος, στη διαφοροποιημένη τους λειτουργία, συγγνώμη, που για κάποιες την πανδημία σημαίνει και διακοπή λειτουργίας αυτών των σχολών, και δεν επιτρέπουν επιπλέον έναν κοινό σχεδιασμό αναπλήρωσης της διδακτέας, της διδακτικής ύλης από το Υπουργείο. Θα θέλαμε μία απάντηση για μέτρα στήριξης αυτών των σπουδαστών που αντιμετωπίζουν και αυτοί και οι οικογένειές τους αυξημένα οικονομικά προβλήματα, να τους δώσετε, να δώσετε σε όλους, να μεριμνήσετε, να χορηγηθεί σε όλους ο κατάλληλος ηλεκτρονικός εξοπλισμός για να παρακολουθούν την τηλεκπαίδευση, να πάρουν ένα πάσο, τουλάχιστον αυτό, ένα πάσο για να κυκλοφορούν στα μέσα μαζικής μεταφοράς, να πάρουν και ένα επίδομα ενοικίου, βεβαίως, το έχουν τόσο πολύ μεγάλη ανάγκη. Και, εν πάση περιπτώσει, ελπίζουμε ότι στην αυριανή συνάντηση που από ό,τι μάθαμε θα έχετε ως ηγεσία του Υπουργείου με το Σύλλογο Σπουδαστών Χορού, Θεάτρου και Κινηματογράφου, να δώσετε συγκεκριμένες και πιο θετικές απαντήσεις. Τέλος, θα θέλαμε, κύριε Υπουργέ, και θα απαιτούσαμε μάλιστα το Υπουργείο Πολιτισμού να αναλάβει δράση έτσι ώστε να καλυφθούν όλες εκείνες, να τηρηθούν όλες εκείνες οι υγειονομικές προϋποθέσεις για το άνοιγμα αυτών των σχολών διαζώσεις, γιατί καταλαβαίνετε ότι η τέχνη δεν μπορεί να υπηρετηθεί με το επίρρημα τίλε από μακριά. Ευχαριστώ.